Λοιπόν, πάμε λίγο σε κάτι άλλο. Να σας δοσήσω λίγο, θέλετε? Πάμε λίγο να πάρουμε μια νοερή γεύση από το ποτάμι του Νέστου που έχει γίνει, προσέξτε, εκεί στους Τοξότες στην Ξάνθη, στη Γαλάνη, που γίνονται και συναυλίες, κατά καιρούς γινόντουσαν συναυλίες κτλ. Εκεί που περνάει και το τρένο, ή μάλλον περνούσε το τρένο, πάρα πολλοί και Ξανθιώτες και όχι μόνο Ξανθιώτες, κυριολεκτικά μαζεύονται εκεί σε εκείνο το σημείο και κάνουν μπάνιο στα δροσερά νερά του ποταμού. Προτιμούν δηλαδή να πάνε στο ποτάμι παρά να πάνε οπουδήποτε αλλού. Πάμε λίγο έτσι να δούμε ένα βίντεο το οποίο μας δείχνει το ποτάμι και έτσι νοερά μπορούμε να δροσιστούμε λίγο. Για δείτε. Σήμερα θα σας ταξιδέψουμε στα τέμπη του ποταμού Νέστου. Ο Νέστος πηγάζει από τα βουνά Ρίλα της Βουλγαρίας και αφού διανύσει 233 χιλιόμετρα ανάμεσα από βαθιές κοιλάδες και απότομα φαράγγια, θα εκβάλει στο Θρακικό πέλαγος απέναντι από τη Θάσο. Η πλούσια παραποτάμια βλάστηση φιλοξενεί πάπιες και άλλα υδρόβια και παρυδάτια είδη, ενώ έχουν καταγραφεί αρκετά είδη αρπακτικών. Από το ύψος της Σταυρούπολης έως τον οικισμό των Τοξωτών, σε μια διαδρομή περίπου 22 χιλιόμετρων, ο Νέστος επιδίδεται σε ένα συνεχές παιχνίδι με τους μεάνδρους του και ένα καταπράσινο τοπίο απαράμιλης φυσικής ομορφιάς, γνωστό ως τα τέμπη του ποταμού Νέστου. Η πεζοπορία, χωρίς ιδιαίτερο βαθμό δυσκολίας, διαρκεί 7 με 8 ώρες. Όταν περάσεις στους Τοξότες, η κήτη του ποταμού παίρνει νότια διεύθυνση, διασχίζει τις πεδιάδες της Ξάνθης και της Χρυσούπολης και καταλήγει στην θάλασσα, σχηματίζοντας το γνωστό για την βιοποικιλότητα που υποστηρίζει Δέλτα του Νέστου. Όσοι είδατε το προηγούμενο βίντεό μας με θέμα την κεραμωτή της Καβάλας, θα είδατε τις εκβολές του με τα δεδαλώδη κανάλια. Για τους λάτρεις της πεζοπορίας πληροφορούμε ότι από το χωριό Γαλάνη, σε μικρή απόσταση από τους Τοξότες, ξεκινά ένα παρακλάδι του Διεθνούς Ορειβατικού Μονοπατιού Ε6. Το καλά συντηρημένο μονοπάτι στην αρχή του είναι πετρόχτιστο, φτιαγμένο από τους εργάτες που εργάζονταν για την κατασκευή της σιδηροδρομικής γραμμής στην περιοχή. Ο ποταμός Νέστος είναι ένα αληθινό μνημείο της φύσης, ένας βοτανικός κήπος έκτασης 23.800 στρεμμάτων. Η περιοχή, εκτός του ότι περιλαμβάνεται στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Προστατευόμενων Περιοχών Natura 2000, έχει απόλυτα δικαιολογημένα χαρακτηριστεί ως αισθητικό δάσος, ένα από τα 19 της Ελλάδας.
έχετε τη δυνατότητα να συμμετέχετε σε υπαίθριες δραστηριότητες όπως κανόε, καγιάκ, ράφτινγκ, τοξοβολία, 4x4 και βόλτες με άλογα που δραστηριοποιούνται στην περιοχή στην αρχή του μονοπατιού. Υπάρχει μεγάλο πάρκινγκ, ακόμα μπορείτε να κολυμπήσετε στα νερά του ποταμού και μετά να απολαύσετε τον καφέ σας στο μπαράκι που βρίσκεται εκεί και να χαλαρώσετε από τα κελαϊδίσματα των πουλιών. Για περισσότερα διαβάστε στην ιστοσελίδα του καναλιού, το link θα το βρείτε από κάτω από τις πληροφορίες. Πιστεύουμε να σας άρεσε το βίντεο και σας προσκαλούμε να κάνετε εγγραφή και στο κανάλι μας. Δίνουμε ραντεβού στο επόμενο θέμα μας από την Ελλάδα. Μέχρι τότε, να είστε καλά.